ελάτε εδώ, ο λόγος εσένα. Στο ελάτε παρέα να φροντίσουμε τα άκρα μας και συγκεκριμένα τα νύχια με καλοκαιρινά χρώματα, σχέδια. Έχουμε την κυρία Ρένα Καλογεροπούλου μαζί μας. Καλημέρα, και την κυρία Σοφία, που θα μας τα πείτε όλα περί... Καλημέρα. Τι κάνετε? Γνωριστήκατε με την Αγγελική μας? Ναι. Και Αγγελική από εδώ. Γιατί και Αγγελική, ο Θανάσης μας. Τι κάνετε, πάρτι σήμερα, άμα σας πω από το πρωί τι έχουν κάνει. Τα πάντα, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Στο τέλος. Λοιπόν, έχετε έρθει να μας δείξετε τα νύχια του καλοκαιριού και όλες αυτές τις νέες τάσεις. Θέλω να σας πω ότι νωρίτερα που μιλούσαμε για να μας ενημερώσει για το τι θα δούμε, έπαθα σοκ βλέποντας αυτές τις νέες τεχνικές, Αγγελική, οι οποίες περιλαμβάνουν, θέλω να σας πω, ακόμα και το νερό. Δηλαδή, μισό λεπτάκι να σας το δείξω. Ποιο είναι? Αυτό πηγαίνεται καλύτερα. Μέσα αυτό εδώ το νύχι έχει νερό. Αν το μετακινήσετε, εδώ, φαίνεται, κινείται και το νερό που έχει μέσα μαζί με τα στρασάκια. Αλφάδι. Οπότε ουσιαστικά το φοράτε. Που αν είσαι και ιστιοπλοϊκό που κουνάει, κουνιέται και τον ήχη, κουνιέται και Στείλ και τον ήχη. Και είναι η τελευταία τάση της μόδας σε ό,τι έχει να κάνει με το μανικιούρ. Πολύ ιδιαίτερο, πολύ πρωτότυπο. Για εσάς που θέλετε να τολμήσετε να πάτε ένα βήμα παρακάτω. Εγώ να κάνω μια ερώτηση που είμαι άσχετος. Αυτό τι είναι εδώ πέρα? Αυτές είναι μπάρες με σχέδια, οι οποίες κόβονται με ένα ξηραφάκι και γίνονται αυτό εδώ. Κολλάνε πάνω στα νύχια. Κοίτα πόσα σχέδια έχει εδώ. Φρούτα, πεταλούδες, λουλούδια. Πάρα πολλά σχέδια. Κοιτάξτε, η πεταλουδίτσα πετάει. Είναι κανονικά πάνω στο νύχι. Αυτό είναι τρισδιάστατο. Ναι. Είναι τρισδιάστατο. Είναι μια πεταλουδίτσα κολλημένη πάνω στο νύχι. Το βλέπετε? Πάρα πολύ εντυπωσιακό. Και έχεις μια πεταλουδίτσα. Βέβαια, αυτό θέλει λίγο προσοχή. Ναι, θέλει λίγο προσοχή. Πάντως από ποικιλία πάτε πάρα πολύ καλά. Δόξα τω Θεώ, βλέπω. Δόξα τω Θεώ, είναι οι τάσεις η εφευρετικότητα και η δημιουργικότητα δεν σταματάει ποτέ. Τι αρέσει πιο πολύ στις γυναίκες? Τώρα για το καλοκαίρι και με το μαύρισμα, έτσι. Πάνε πάρα πολύ τα φλου χρώματα, τα φωσφοριζέ. Πολύ στη μόδα τα γαλάζια, τα μπλε. Καθώς πράσινο, πάρα πολύ στη μόδα, και τα γαλάζια. Ό,τι υπάρχει σε γαλάζιο. Το γαλάζιο είναι στη μόδα φέτος. Πάρα πολύ. Και το γκρι είναι στη μόδα. Πολύ, και το γκρι. Ειδικά κάποιο γκρι μεταλλικό που υπάρχει. Θέλει μαύρισμα, βέβαια. Αυτό. Θέλετε να το δούμε πάνω στην Σοφία? Για κάντε μας εδώ πέρα. Λοιπόν, αποκαλύψτε μας τα μυστικά. Αυτό εδώ είναι το γκρι το μεταλλικό. Είναι σαν να αφορά με τζιν. Αφορά βέβαια λίγο πιο μαυρισμένες επιδερμίδες. Θέλει το μαυρισματάκι του, Θέλει, αλλά να έχετε υπόψη σας ότι τα μεταλλικά βερνίκια έχουν περισσότερη αντοχή. Να ρωτήσω κάτι. Ορίστε. Αυτό είναι νύχι? Αυτό είναι νύχι, είναι στιλέτο. Είναι λίγο μεγάλη επιφάνεια για να σχεδιάσω. Είναι μεγάλη. Είναι μια τεχνική. Δεν το πιστεύω. Αυτά τα φοράνε συνήθως στους αγώνες. Στους αγώνες χορού? Υπάρχουν αγώνες νυχιών. Για να έχουμε μεγάλη επιφάνεια να σχεδιάζουμε, ζωγραφίζουμε πάνω σε αυτά. Ξέρεις γιατί είπα αγώνες χορού? Γιατί και οι χορεύτριες, να σου το πει και η Αγγελική, είχαν πάντα πολύ μακριά νύχια, γιατί γράφουν πολύ ωραία στο χέρι. Χαρίζει πάρα πολύ το μακριά. Και στο πρόσωπο του άντρα. Φαντάζεσαι όμως να είχαμε τόσο μακριά νύχια? Δεν θα βόλευε. Αυτά δεν είναι για η αλήθεια είναι ότι ούτε για σιδέρωμα είναι, ούτε για πλήσιμο πιάτο. Για μοντέλα νυχιών. Εντάξει, αυτό είναι για επιδείξεις μόνο. Μόνο, παιδιά. Είναι πάντως και ό,τι πρέπει. Στη Σοφία δοκίμασα στο μεταλλικό. Το γκρι. Το γκρι. Ναι. Και μας είπες ότι όταν είναι μεταλλικό έχει μεγαλύτερη διάρκεια. Βεβαίως, όλα τα Ένα καλό μεταλλικά μανικιούρ πόσες μέρες κρατάει? Θα πρέπει να κρατάει σίγουρα 7 ημέρες, να είναι αξιοπρεπές. Μια εβδομαδούλα. Μια εβδομαδούλα. Και στις 10 ημέρες να μπορούμε να το ξεβάψουμε και να μην στεναχωρηθούμε. Ωραία. Πέρα λοιπόν από το γκρι, δείξε μας, σε παρακαλώ, ποια χρώματα θα φορεθούν τώρα το καλοκαίρι πάρα πολύ, αυτά που έχεις δοκιμάσει και στη Σοφία, και τι σχεδιάκια μπορούμε να τις κάνουμε. Λοιπόν, βγάζω αυτό. Ναι, όχι, το έβαλα για πρόβα, να δω πώς είναι. Λοιπόν, έτσι κυκλοφορεί σήμερα η Σοφία, εσύ? Ναι. Το φούξια, το ροζ το φωσφοριζέ, το καρπουζί το φωσφοριζέ, το πράσινο, πάρα πολύ φλού. Το πράσινο, πολύ στην μόδα. Και το γαλάζιο. Αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Ναι. Στο γαλάζιο δεν υπάρχουν δύο πολύ ωραία σχέδια. Το ένα είναι ναυτικό και λέγεται Popeye. Ποιο είναι αυτό? Αυτό λέγεται Popeye. Γιατί? Γιατί είναι άσπρο μπλε και έχει και μια κόκκινη καρδιά. Μετά υπάρχει αυτό το ναυτικό με την άγκυρα. Και το αντίστοιχο σε καρτούν είναι τα Minnie Mouse. Που είναι σαν το φόρεμα της Minnie.
όπως και σε γαλλικό. Με το φιόγκο ασπροκόκκινο πουά. Να σε ρωτήσω κάτι. Έχω δει κοπέλες που κυκλοφορούν στον δρόμο. Τώρα στη Σοφία δοκιμάζουμε τα χρώματα. Ναι. Αλλά έχω δει κοπέλες που κυκλοφορούν κανονικά έχοντας μανικιούρ πολλά διαφορετικά χρώματα. Βεβαίως. Είναι στη μόδα. Βεβαίως. Είναι πολύ στη μόδα να φοράμε βερνίκι διαφορετικό σε κάθε δάχτυλο. Αρκεί να μπορούμε να το υποστηρίξουμε, βέβαια. Θέλει ένα ιδιαίτερο στυλ. Ναι. Τα σχεδιάκια αυτά πόσο εύκολα μπορείς να τα κάνεις? Αυτά είναι πανεύκολα. Θα σας δείξω έναν τρόπο πώς μπορούμε να κάνουμε με ένα βερνίκι αν θέλουμε τις βούλες της Minnie Mouse. Είναι πάρα πολύ εύκολο και με ένα αυτοκολλητάκι με κάποιες πέτρες να κάνουμε το φιόγκο. Γιατί το λες και δεν το κάνεις? χρώματα. Γιατί το λες και δεν το κάνεις? Και ξέρεις, Θανάση μου, δεν ξέρω, εσύ είσαι άντρας, θα μας πεις. Όσο κούκλα και να είναι μία γυναίκα, τα χέρια τα κοιτάς. Τα κοιτάς και αν δεν είναι περιποιημένα, ο άντρας μπορεί να ξενερώσει. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από ένα εύκολο σχεδιάκι. Βάζουμε σε ένα μέρος, μια παλέτα, μια σταγόνα από λευκό βερνίκι. Το πρώτο. Παίρνουμε μια οδοντογλυφίδα, εδώ υπάρχει ειδικό εργαλείο, και παίρνουμε μια ποσότητα. Και ξεκινάμε να κάνουμε κάποια φύλλα με βούλες. Όσο προχωράμε, σβήνει και το σχέδιο. Γίνεται και με οδοντογλυφίδα αυτό, Το λέω οδοντογλυφίδα για το σπίτι. Λεπτοδουλειά, πολύ όμως. Πολύ. Είναι τέχνη αυτό, μην νομίζεις. Βεβαίως και είναι τέχνη. Είναι δύσκολο. Μόνο δύσκολο. Ένα είναι αυτό. Είναι πολύ εύκολο. Βουλίτσες. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Άντε και το βάφεις το αριστερό, το δεξί πώς το βάφεις? Γι' αυτό λέμε ότι το κλειφίδα είναι πολύ πιο εύκολο. Και εξάλλου, ειδικά για το Minnie Mouse, το να πέσουν τυχαία τα πουά δεν είναι και άσχημο. Μετά, ή με κάποιες πέτρες μαύρες από το εμπόριο, με ένα αυτοκολλητάκι φιωγκάκι, το κάνουμε. Να δείξω τώρα. Ό,τι θες, δείξε μας. Υπάρχει ένα άλλο το οποίο είναι πολύ πιο χαρούμενο. Πάνω, ας πούμε, στο πράσινο που είναι φλό και στα black light αυτά γυαλίζουν πάρα πολύ. Τα black light, ξέρετε, θα τα βρείτε στα κλαμπ, τα καλοκαιρινά. Έτσι, για να δίνουμε και λίγο προσανατολισμό. Μάλλον, να, θα δείξω αυτό. Βάζουμε μια καλή ποσότητα βερνικιού, σαν να το έχουμε βάψει 2 φορές, να είναι αρκετά πλούσιο. Πάνω σε αυτό βάζουμε σταγόνες πριν στεγνώσει. Πριν στεγνώσει, Τυχαία. Να βάλουμε και μια άσπρη. Αυτό το σχέδιο ήταν πολύ γνωστό στη Βραζιλία. Και με μια οδοντογλυφίδα πάλι. Ναι. Με μια οδοντογλυφίδα, χωρίς κανένα συγκεκριμένο σχέδιο, περνάμε σε σχήμα S. Αχ, τι ωραίο! Και αναμειγνύονται τα χρώματα. Πολύ ωραίο. Σε αυτό βγαίνουν πεταλούδες, βγαίνουν φλόγες, βγαίνουν φωτιές. Εκτός λοιπόν από τα σχέδια, τα χειροποίητα για το σπίτι, υπάρχουν και τα έτοιμα στο εμπόριο, όπου είναι πάρα πολύ στη μόδα οι μεγάλες πέτρες. Τις οποίες κολλάς πάνω στα νυχιά. Ναι, είναι αντιγραφή των gems, των διαμαντιών. Σε σχήματα καρδιάς, τετράγωνα και έχουν και την ίδια κοπή. Γυαλίζουν πάρα πολύ ωραία. Με κομμένη την αναπνοή όλες οι γυναίκες, οπότε καταλαβαίνετε πρέπει να πάρουν το λόγο. Όλα και στα πόδια. Και στα πόδια. Μάλιστα. Λοιπόν. Και τα κολλάς και αυτά πάνω και γίνονται πάρα πολύ εντυπωσιακά. Συνήθως αυτά, επειδή είναι πολύ μεγάλα, θέλουν ένα. Και συνήθως το σε ευχαριστούμε τόσο πολύ που ήρθες να μας δείξεις τόσο ωραία νύχια και ωραίες τεχνικές και ωραία χρώματα. Καλοκαίρι είναι, μπορούμε να βάλουμε στη ζωή μας το χρώμα. Ακόμα και αν αυτό το χρώμα μπαίνει στα νύχια, είναι μια πολύ καλή ευκαιρία. Γιατί όχι, να δοκιμάσετε κι εσείς και να βγάλετε το άχτη σας και την ενέργειά σας και την έμπνευσή σας πάνω στα νύχια. Ξεβάφουν άλλωστε, δεν πειράζει. Διαφημίσεις και επιστρέφουμε.